Γεια χαρά στην πόη, όλα στον ατμό και είμαι εδώ για να σας παρουσιάσω και να σας δείξω το Zen Max από τη Single. Είναι ένα VW mode, αυτό σημαίνει ότι είναι ένα mode το οποίο μπορεί να ανεβάσει volt, να αυξομειώσει volt και watt, ισχύ και τάση. Είναι πολύ γνωστό από το Zen Max εκείνο που ξέρουμε τη Smoke-Tech, και το μενού του αποτελείται από 8 υπομενού. Η οθόνη του είναι OLED. Έχει σπήρωμα 510 χωνευτό ώστε να δέχεται και κάποιους τύπους Singo. Δέχεται δύο τύπους μπαταριών, 18650 και 2 18350. Αυτό σημαίνει ότι είναι step up και step down. Στο step up σημαίνει ότι η μπαταρία όταν δέχεται 18650 τη ζορίζει και ανέβει τάση από 4,1 από 3 έως 6 volt. Εάν είναι step down mode, δηλαδή 2 18350, κατεβάζει την τάση από 8,4 που δίνει συνολικά και την πάει να τη ρυθμίσει από 3 έως 6 volt. Στα watt πηγαίνει από 5 έως 10 και πηγαίνει ένα βήμα 0,5, ενώ στα volt πηγαίνει ένα βήμα 0,1. Δεν έχει μεγάλες διαφορές, όπως είπα, από το Zen Max της Smoke-Tech. Εμφανισιακά η πρώτη τους μεγάλη διαφορά είναι στο πάχος. Έχει μεγαλύτερη διάμετρο από τη Single A. Η οθόνη, όπως είπα, που είναι στη Single A LCD, ενώ του Zen Max είναι η κλασική που ξέρουμε. Τα σπυρώματα ίδια. Του Zen Max Smoke-Tech είναι λεπτό το μέταλλο, ατσάλι. Επίσης ατσάλι και τη Single A, με τη διαφορά όμως ότι είναι πιο χοντρό εσωτερικά. Το πάχος του μετάλλου είναι πολύ πιο χοντρό. Σαν απόδοση και τα δύο δεν διαφέρουν μεταξύ τους. Έχουν ίδια απόδοση. Και εδώ κάτω. Δεν γουστάει να... Τα σπυρώματα στο συγκεκριμένο mode είναι σχετικά καλά. Έχουν ένα θεματάκι μικρό. Και πάμε να σας δείξω πιο αναλυτικά το μενού. Λοιπόν, πατώντας 3 φορές μπαίνουμε στο μενού. Το μενού 1, on-off. Μενού 2, power voltage. Είναι για να ανεβάζουμε την τάση ή την ισχύ. Το 3 είναι για να κατεβάζουμε το power voltage low που λέει. Είναι για να κατεβαίνει η τάση ισχύς. Το 4 που είναι το battery voltage check, το οποίο ελέγχει την τάση της μπαταρίας, τη διάρκεια της. Το 5 είναι LCD display, είναι για να μας καθορίσει αν θα δείχνει όταν πατάμε το κουμπί, τι θα μας δείχνει, αν θα μας δείχνει τα volt ή τα watt που έχουμε ρυθμίσει, την αντίσταση ή την μπαταρία πόσο απομένει ακόμα. Το 6
είναι η OLED να σβήσει ή να παραμείνει αναμένη κατά τη διάρκεια που το χρησιμοποιούμε. Το 7 είναι για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε ή τα volt ή τα watt. Και το 8ο μενού, το οποίο είναι τα RMS ή min, και αυτό είναι το μενού του. Όπως είπα λοιπόν, δεν έχει πολλές διαφορές από το VMAX, αυτό ZMAX, συγγνώμη, το γνωστό μας από τη Smoke-Tech. Κάποια θετικά και αρνητικά. Το θετικό είναι η οθόνη, που δείχνει καθαρά πλέον, λίγο πιο ξεκάθαρα πλέον, το τι περιέχει το μενού. Βέβαια έχει και αυτό τις αναποδιές του. Το ένα από αυτά είναι ότι όταν πηγαίνουμε στην επιλογή το τι να δείχνει η οθόνη, δηλαδή το LCD display, όπως το λέει εδώ στο 5 μενού, όταν πάμε voltage, resistance και battery, όπως αναγράφει, όταν πάμε στο resistance πρέπει να το δείξει ολόκληρο και περνάει 3 φορές. Αν κατά τη διάρκεια των 3 αυτών φορών εμείς πατήσουμε το κουμπί, βιαστούμε δηλαδή, αυτό θα αλλάξει απλά κατευθείαν και θα πάει στην επόμενη επιλογή, που είναι είτε τα voltage είτε το battery. Το άλλο αρνητικό είναι στο 4 μενού, στο οποίο δεν γράφει ολόκληρη τη λέξη, αλλά λέει bate voltage. Αντί να γράψουν battery voltage, ας πούμε, ή να γράψουν απλά battery. Για τη διάρκεια της μπαταρίας, bate voltage. Εντάξει, ο καθένας όπως νομίζει. Σε γενικές γραμμές είναι έχει πολύ καλή απόδοση. Δεν έχει δείξει μέχρι στιγμής κάτι το φοβερά αρνητικό πέρα από αυτό που είπα. Το καλό με αυτό το mode σε σχέση με τη Smoke-Tech είναι σαφώς η τιμή του. Είναι πολύ πιο προσιτό. Ανάμεσα σε αυτά τα δύο mode η τιμή τους κάνει τη διαφορά. Όχι στην ποιότητα τόσο όσο στο οικονομικό κομμάτι. Κατά τα άλλα είναι όπως το ZMAX. Όταν θα το ρυθμίσεις στα RMS θα σου δώσει την αληθινή τιμή στην τάση ή στην ισχύ και θα είναι πολύ στρωτό στην απόδοσή του. Δεν θα σκαμπανεβάσει, δεν θα προσπαθήσει να κάψει τον ατμοποιητή, γιατί στο min, κατά το μέσο όρο δηλαδή, ειδικά τον voltage και όταν είναι σε step down mode με 2 μπαταρίες, υπάρχει περίπτωση να καεί ο ατμοποιητής και ποτέ δεν δίνει, και αυτό που λέει μέσο όρο δεν είναι ποτέ ο μέσος όρος στην ουσία, γιατί κάνει μεγάλες καμπύλες. Αν έχετε παρατηρήσει και σε κάποια στατιστικά που έχουν γίνει και στο εξωτερικό με μετρήσεις του mode, θα δείτε ότι αντί του βάζεις 3 V και πάει και δίνει 4, 4,5, 5. Το ίδιο πράγμα κάνει και αυτό. Είναι η ίδια πλακέτα στην ουσία από ό,τι καταλαβαίνω, με διαφορά απλά στην οθόνη. Αυτά σε γενικές γραμμές. Αξίζει πάντως, για τα χρήματά του κιόλας, αξίζει σαν mode. Αυτά από μένα. Γεια σας.